Τα παιδικά μου χρόνια, τα παιδικά μου χρόνια. Ένα από αυτά τα ρακάδικα είχαμε μεθύσει στην πενθήμερη. Εγώ με τον πατέρα μου, αν δεν απατώμε, πηγαίνουμε από εκεί και από εδώ, νομίζω στην καφετέρια εκείνη πάνω, έχει γυριστεί το έργο, πες το, της Αγάπης Μαχαιριά. Οπότε πάμε να κάνουμε μια βόλτα. Βάρος. Λοιπόν, εδώ θέλω να σας πω ότι δεν έχει αλλάξει τίποτα, είναι όπως τα παλιά, μόνο, όπως το 93, που βρισκόμουν εγώ εδώ στην Κρήτη. Βέβαια τώρα έχουν ανοίξει πιο πολλά εστιατόρια, αλλά δεν έχει να κάνει, αλλά στην άκρη θα πατήσουμε. Στο κάστρο, κάτσε να κάτσουμε κιόλας. Α, να το famous. Εντάξει, πρέπει να πω ότι είναι απλά τέλεια. Παλιά εκεί, έτσι πέρα. Εκεί. Έτσι πέρα. Ναι. Βγάζαν τις καρακλίτσες όλο και πιο έξω. I know. Και μου είχε πέσει ένα παπούτσι εκεί μέσα. Στη θάλασσα, έτσι. Ναι, πήραμε οι όλοι. Όχι όλοι, το ανθρακούχο, το άλλο. Όχι, πώς θα είναι το άλλο. Το άλλο. Αχ, όχι, συγγνώμη. Πώς θα λένε το άλλο. Ποιο? Το ανθρακούχο. Α, δεν θυμάμαι. Σουρωτή, όχι σουρωτή. Ή Το όλοι. κάστρο. Ναι, το Ιόλι. Περιέ, έλα, Α, πίνικα. μπράβο. Λοιπόν, πίναμε περιέ, Ναι. και επειδή έχω χασπάσει τα νεύρα Κάτσε, του Μαρία. πατέρα μου, Ναι, ότι δεν πίνω περιέ, ναι. πετάω και το περιέ Και το παπούτσι μου. παπούτσι μου. Έτσι. Όχι, μάλλον εγώ πέταξα το περιέ και μου βγάζει ο πατέρας μου το παπούτσι και μου λέει θα το πετάξω, θα πιάσει περιέ. Όχι, δεν πίνω, του λέω. Πάει το παπούτσι. Καλά σου έκανε. Να σκάσεις. Εκεί είναι η αστυνομία. Πού? Αλλά Εκεί. δεν ξέρω. Α, εκεί πήγαμε για καφέ. Πω, μαγεία μου. Εδώ είναι ένα μάτι. Θα οδηγήσει. Αλάτι. Α, Sorry. wow. Όχι Γεμός αυτό. Χανίων λέει εκεί πέρα. Το φάρο, Μαρή. Τον τράβηξα το Α, φάρο, το ρε. Έλα, ρε. Έκλεψε το αυτοκίνητο. Στροφοκατάσταση. Εδώ πέρα λοιπόν τα καλοκαίρια, εδώ στο συγκεκριμένο, Δεν μπορείς να περάσεις. κάνουν έκθεση με έργα τέχνης. Το μοναστήρι έκλεισε. Γεια. Πάρε το κεφάλι σου, ρε. Πρόσεχε. Α, κάτσε να πάρω το παπούτσι, ρε. Πω, μαγεία. Κάτσε, ρε. Παίρνεις. Παίρνω. Δώσε. Έλα που τη φέρεις κι άποψη. Έλα, σε παρακαλώ. Να, εδώ τα σπιτάκια. Ρε Θύμνο, θέλω να τα Χανιά City. Ρε Θύμνο. Α, το μοναστήρι λοιπόν. Που τερλικώνουμε τα καλοκαίρια. Πού το ρε. Κάπου εκεί, να. Εδώ πέρα. Ποιος άλλος είναι φοιτητής μας? Δεν ξέρω.
Κανένα. Αχ. Συβράχους. Τι θες Μαρή πάλι? Έτσι, μόχλα. Το χλούδι, κάτω. This is χλούδι, this is χόρτα. Γεια! Τι κοιτάς! Θα διαρωγηθεί. Παγάκια. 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 Μαλάκα. Πλάκι. Γιώτα! Πλάκι με την οδηγία. Έτσι. Δεν έχει σήμερα νερό. Αυτό είναι το νερό μου, ναι. Τέλος.